Γεια σας κορίτσια, σήμερα έχουμε αυτά εδώ τα νυχάκια, έχουν σχεδόν 2 μήνες, οπότε έπρεπε να γίνουν κάποια στιγμή. Πάνω σε αυτά θα δούμε 2 πραγματάκια σήμερα, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε χωρίς να καθυστερούμε. Στο δεξί μας χέρι, στον δείκτη, έχουμε μια μεγάλη αποκόλληση. Έχει μείνει το μισό τζέλ πάνω στον νύχι, το υπόλοιπο έχει φύγει, αλλά και αυτό που έμεινε δεν κρατάει καλά. Έχει αέρα από κάτω, οπότε οπωσδήποτε πρέπει να φύγει αυτό που έχει μείνει και θα πρέπει να κοντίνουμε τα νυχάκια, αφού έχουμε συμφωνήσει να τα κοντίνουμε αρκετά, τουλάχιστον το μισό. Οπότε για να γίνει το κόντεμα θα πρέπει πρώτα να αφαιρέσουμε όλο αυτό που υπάρχει. Για να γίνει λοιπόν αυτή η δουλειά, εμείς με το αριστερό μας χέρι το μικρό δαχτυλάκι το βάζουμε κάτω από το ελεύθερο άκρο του νυχιού που λιμάρουμε αυτή τη στιγμή. Αυτό το κάνουμε για να μην λυγίζει νύχι προς τα κάτω, επειδή όλο το βάρος τώρα, χάρη σε αυτό το τζέλ που έχει μείνει, βρίσκεται στο ελεύθερο άκρο. Ήδη έχει ραγίσει από την αριστερή πλευρά, αν βλέπετε καλά στο βίντεο, αν και όσο μπορούσα το έκανα πιο κοντά. Συνήθως στα σημεία που είναι αποκολλημένα, εκεί που υπάρχει αποκόλληση, είναι πιο ανοιχτόχρωμα, είτε τζέλ δουλεύετε είτε ακριτζέλ, θα υπάρχει άλλου είδους απόχρωση πάνω σε αυτά τα σημεία. Και επίσης με τη φρέζα αυτήν θα αφαιρέσουμε και το ελεύθερο άκρο, γι' αυτό κρατάμε με το αριστερό μας χέρι σταθερά το νύχι πάνω στην επιφάνεια του νυχιού, πατάμε με τα δάχτυλά μας και κρατώντας τη φρέζα 90 μοίρες προς την επιφάνεια του νυχιού που θα πρέπει να κοντίνουμε, ξεκινώντας από την αριστερή πλευρά, βάζουμε σε ένα σημείο τη φρέζα, τη πατάμε και πηγαίνουμε προς τα δεξιά. Δεν χοροπηδάμε με τη φρέζα γιατί θα μας κάνει ζημιά και θα τρομάξει η πελάτισσα. Εδώ τέλος πάντων σας δείχνω και τα 2 χέρια τι θα πρέπει να κάνουμε. Μας λείπουν εντελώς τα 2 νυχάκια, συν το ένα που θα πρέπει να καλύψουμε λίγο το ράγισμα. Όχι να καλύψουμε, να δουλέψουμε. Γι' αυτό τον λόγο παίρνουμε άλλο φρεζάκι που το έχω πάρει από Crystal Nails νομίζω, αυτό που διαφημίζουν συνέχεια, μου βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Θα το δείξω κάποια στιγμή τι γίνεται ακριβώς. Εμάς μας ενδιαφέρει σε αυτή την περίπτωση να έχουμε μία φρέζα αρκετά δυνατή, να μπορέσουμε να κάνουμε απόσταση ανάμεσα στα πλευρά του ραγίσματος. Στην ουσία εγώ με τη μύτη κάνω τρύπα μέσα στο νύχι. Μην αγχώνεστε όμως, θα τη δουλέψουμε και δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, έχουμε κάνει μανικιούρ στα χεράκια σε αυτά και συνεχίζουμε με την επιμήκυνση που είπαμε στα 2 νυχάκια και θα πρέπει να ενισχύσουμε τα υπόλοιπα. Ξεκινώντας την διαδικασία αυτήν, θα πρέπει να καλύψουμε τα νυχάκια μας, να περάσουμε με μια διάφανη βάση, το έχουμε πει πολλές φορές, τη στεγνώνουμε και θα πρέπει να βάλουμε φόρμα. Εδώ μπορώ να σας πω ότι οι φόρμες που έχω αυτή τη στιγμή είναι χάλια. Τις πήρα, δεν θυμάμαι από ποιο site, είναι της Easy Flow, νομίζω κάπως έτσι λέγεται. Όχι ότι δεν δουλεύονται καθόλου, μια χαρά δουλεύονται, απλά αν είστε αρχάρια καλύτερα όχι. Το πρώτο μειονέκτημα είναι το ότι είναι πάρα πολύ μαλακές. Έχω συναντήσει πολλές φορές μαλακές φόρμες, αλλά εδώ ήταν λίγο υπερβολικά τα πράγματα. Για να αποκτήσουμε λίγη σταθερότητα, κολλήσαμε αυτό εδώ το μέσα το βάλ που υπήρχε στην πίσω επιφάνεια της φόρμας, για να έχουμε κάπως μια σκληρότητα να αποκτήσει. Ακουμπάμε κάτω από το ελεύθερο άκρο, προσπαθούμε να τη βάλουμε και βλέπουμε ότι δεν γίνεται. Θα πρέπει λοιπόν να πάρουμε ένα μικρό ψαλιδάκι και να δουλέψουμε αυτό το σημείο, να κάνουμε ένα βαθούλωμα να μπορέσει να σταθεί η φόρμα πάνω στο δάχτυλο. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις και οι φόρμες είναι διαφορετικές και τα δάχτυλα, τα νύχια είναι πολύ διαφορετικά σε όλες μας, οπότε εγώ γι' αυτό σας δείχνω τι μπορείτε να κάνετε και να έχετε αυτές τις φόρμες, να μην τις έχετε πεταμένες κάπου σε μια γωνία, να τις δουλέψετε. Έχουμε κόψει λοιπόν τη φόρμα στα μέτρα μας και βλέπουμε ότι πάμε να τη βάλουμε κάτω από το ελεύθερο άκρο και κάπως έγινε πιο βολικό το πράγμα και μπορεί και κρατάει πάνω στο νύχι πλέον. Θα πρέπει να ενώσουμε λοιπόν το κάτω άκρο εδώ μπροστά στο άκρο του νυχιού και μετά
θα πρέπει να ενώσουμε τη φόρμα κάτω από τον νύχι. Με αυτή τη φόρμα δυστυχώς δεν γίνεται αυτό, δεν μπορεί να ενωθεί από κάτω εφόσον δεν υπάρχει αρκετό πλάτος. Δεν μας πειράζει όμως, παρόλα αυτά κρατάει σταθερά πάνω στο δάχτυλο, πιέζουμε ελαφρώς στα πλευρά να πάρει μία καμπύλη όλο το σύστημά μας, όλη η φόρμα. Εδώ ξέχασα να σας πω ότι το άκρο της φόρμας θα πρέπει να κοιτάει λίγο προς τα πάνω. Εγώ θα δουλέψω με ακριτζέλ, μου φαίνεται πολύ σταθερό αυτό το υλικό, είναι πολύ σκληρό για αυτή την περίπτωση που έχω, οπότε φέρνω πάνω στο νύχι κάποια ποσότητα αρκετή οπτικά έτσι όπως μου φαίνεται και με ένα πινέλο που το βουτάω σε ειδικό υγρό για να δουλέψω με ακριτζέλ για να μην κολλάει, αρχίζω και φορμάρω το νύχι μου. Με το πινέλο δεν ξεχνάω ότι πρέπει να κάνω κάπως να πατάω με το πινέλο, να πλάθω με το πινέλο το ακριτζέλ, δεν χαϊδεύουμε απλά, αλλά πατάμε με το πινέλο έτσι προσπαθώντας να φορμάρουμε το σχήμα, να δώσουμε αυτό που πρέπει. Στην ουσία η φόρμουλα είναι απλή. Πατάμε, χαϊδεύουμε. Πατάμε, χαϊδεύουμε. Κάπως έτσι. Για να μην έχω πολύ λιμάρισμα, κατευθείαν θα πρέπει να δώσω το σχήμα που είναι τα υπόλοιπα νυχάκια, αυτό που επιθυμούμε. Και όσον αφορά το μάκρος και όσον αφορά το πάχος των νυχιών. Δεν ξεχνάμε τις παράλληλες. Τα σημεία αυτά που γίνεται το νύχι ελεύθερο άκρο θα πρέπει να το δουλέψουμε πάρα πολύ καλά, να μην υπάρχει ούτε τρύπα ούτε τίποτα εκεί πέρα, θα πρέπει να είναι η παράλληλη, πρέπει να είναι παράλληλη. Πριν πάμε στο φουρνάκι ξαναπατάμε τη φόρμα μας από τα πλευρά να στενέψει κάπως, πατάμε ξανά, δίνουμε το τέλειο σχήμα στο νύχι μας και πάμε στο φουρνάκι. Στο άλλο νύχι που έχουμε τρυπήσει εμείς, τα πράγματα είναι ακόμα πιο εύκολα. Απλά παίρνουμε μία ποσότητα του ακριτζέλ και δουλεύουμε πάλι όπως πάντα, δίνοντάς το σχήμα που επιθυμούμε. Εδώ πέρα θέλω να σας θυμίσω ότι το πολύ θα πρέπει να είναι στο κέντρο, στο σημείο του apex. Στα πλευρά, στην άκρη και στη ρίζα θα πρέπει να φεύγει το υλικό στο 0, ό,τι υλικό και να δουλεύουμε. Αν δεν έχουμε δώσει σωστή αρχιτεκτονική στο νύχι, δεν πρόκειται να κρατήσει τίποτα. Και αν είστε τυχεροί και κρατήσει, δεν θα έχει ωραία οπτική εμφάνιση, δεν θα έχει την ομορφιά που όλοι τόσο πολύ τη θέλουμε και πολεμάμε γι' αυτό. Αφού τα στεγνώσουμε όλα αυτά που έχουμε κάνει, για 2 λεπτά σίγουρα στη UV, αν έχετε LED, αν έχετε πιο δυνατό φουρνάκι, για λιγότερη ώρα, βλέπετε εσείς, ξέρετε εσείς. Εγώ πάντως μπορώ να σας πω ότι έχω το φουρνάκι της Amy που είναι αρκετά δυνατό, είναι ακριβό, στο χτίσιμο και στην ενίσχυση πολυμερίζω ό,τι υλικό και να δουλεύω 2 λεπτά. Μπορεί να είναι λίγο ψυχολογικό το θεματάκι, αλλά νομίζω ότι κρατάνε καλύτερα, δηλαδή με αυτό το σημείο δεν παίζουμε. Και ορίστε κοριτσάρες μου, τώρα που τα λιμάραμε, ούτε καν φαίνεται τι έχουμε ενισχύσει, τι έχουμε χτίσει, δεν υπάρχει διαφορά. Όλα τα νύχια έχουν την ίδια καμπύλη, τη φυσική καμπύλη και αυτό το είδος ενίσχυσης το δουλεύουμε στην καθημερινότητά μας. Το υλικό. Φύγε ρε! Κάτσε λίγο να δείξουμε. Χαλάει το υλικό, λέει. Θα τα ανεβάσω αυτά, έτσι. Αυτά? Έτσι, ναι, έτσι όπως είναι. Έτσι όπως τα κρατάει. Δες τι χτίσαμε εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ και αυτό είναι χτισμένο εδώ. Δεν θυμάμαι ποια έχτισες, να θυμάμαι Θεό. Ωραία, νομίζω απολαύσαμε την πρώτη περίπτωση, πάμε τώρα να δούμε τη δεύτερη. Αποφάσισα να κινηθώ με τις ίδιες φόρμες για να γίνω κατανοητή πάλι.
Τώρα θέλω να σας δείξω νύχη που χτίζουμε σε διαγωνισμούς, στο περίπου φυσικά τώρα ό,τι γίνει με αυτή τη φόρμα. Για να γίνει πιο σταθερό το άκρο, μετράω κάπου μέχρι τη μέση και κόβω με το ψαλιδάκι μέχρι αυτό το σημείο που έχω μετρήσει. Εγώ το κάνω οπτικά επειδή δεν το κάνω πρώτη φορά, δεν μου είναι κάτι που γίνεται πρώτη φορά. Εσείς αν νομίζετε ότι δεν το καταφέρνετε, μπορείτε να μετρήσετε και να κάνετε κάποια σημάδια με μαρκαδόρο στην πίσω πλευρά. Λυγίζουμε προσεκτικά λοιπόν αυτό το σημείο που έχουμε κόψει, να είναι ίσιο όμως, να μην βιαζόμαστε. Αυτό το κάνουμε, είπαμε, για να είναι λίγο πιο σταθερή η βάση μας, να μην λυγίζει το νύχι που θα χτίζουμε με τζέλ. Για μεγαλύτερη σιγουριά μπορούμε να ξεκολλήσουμε αυτό το οβάλ που έχουμε στο κέντρο και να το κολλήσουμε και αυτό από πίσω από το ελεύθερο άκρο εδώ που είμαστε. Αν είχα πιο μεγάλο νύχι θα χρειαζόμουν και άλλα, δεν θα μπορούσα να κάνω αυτή την κοπή, αλλά σίγουρα θα χρειαζόμουν αυτό εδώ το οβάλ από πίσω να κολλήσω και μη σας πω και άλλα ενισχυτικά, κάπως θα κολλούσα και από την άλλη φόρμα, ας πούμε θα έπαιρνα κομμάτια. Όσο πιο μακρύ η νύχη θέλουμε να χτίσουμε, τόσο πιο καλή φόρμα, πιο καλής ποιότητας θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Δεν μπορεί σε μία μίξα φόρμα να κάνουμε ένα σταθερό ωραίο νύχη. Όπως και την προηγούμενη φορά, εδώ πέρα στο σημείο του ελεύθερου άκρου έχουμε πρόβλημα, οπότε μετράμε στο περίπου από αυτή τη γραμμή ως την άλλη θα πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ το οβάλ. Αφού έχουμε καταλάβει από πού ως πού θα πρέπει να γίνει αυτή η δουλειά, παίρνουμε ένα μικρό ψαλιδάκι και κόβουμε αυτό το σημείο που έχουμε καταλάβει. Δοκιμάζουμε τη φόρμα βάζοντας την κάτω από το ελεύθερο άκρο και καταλαβαίνουμε ότι είμαστε ok. Τώρα αυτό το σημείο που κολλήσαμε 100 φορές, κάναμε στρώσεις, είναι πολύ σκληρό και θα πρέπει να του δώσουμε ένα σχήμα να πάρει, μια καμπύλη. Παίρνουμε ένα στυλό, πινέλο, ό,τι και αν είναι, να έχει τέτοια λία επιφάνεια, γιατί αν είναι διαφορετική με γωνίες δεν μας ταιριάζει. Πατάμε τη φόρμα πάνω σε αυτό για να αποκτήσει μια καμπύλη και βλέπουμε ότι υπάρχει αποτέλεσμα. Βοηθάμε λίγο και με τα χέρια μας, βλέπουμε ότι είναι εντάξει και πάμε τώρα να τη φορέσουμε πάνω στο δάχτυλο. Για να καθίσει σωστά η φόρμα θα πρέπει του νυχιού να δώσουμε οβάλ σχήμα, να μπορέσει η φόρμα να καθίσει κάτω από το ελεύθερο άκρο. Να μην υπάρχουν έντονες γωνίες, θέλω να πω, αν φυσικά υπάρχει ελεύθερο άκρο. Πατάμε τα πλευρά της φόρμας, αναποδογυρίζουμε και ενώνουμε τα κάτω σημεία. Όσο μπορούμε πιο ίσιο πρέπει να γίνει αυτό, γιατί και εγώ κάτω από την κάμερα δεν βολεύομαι καθόλου. Πατάω και την γωνίτσα εκεί πέρα στην άκρη για να μην μου φεύγει, να μην ανοίξει η φόρμα. Και πάμε τώρα από μπροστά να δούμε τι θα κάνουμε. Αφού είπαμε ότι σε αυτή την περίπτωση θα είναι νύχη διαγωνισμού κάπως, θα πρέπει να έχει και κατάλληλη καμπύλη. Για να αποκτήσουμε αυτή την καμπύλη θα πρέπει το άκρο να το σηκώσουμε αρκετά πιο πάνω, δηλαδή κάπου 30 μοίρες σίγουρα. Εδώ ας πούμε που σας δείχνω το πλευρό είναι πολύ λίγο αυτό που σήκωσα, οπότε θα πρέπει να ξεκολλήσω πάλι τα αυτάκια της φόρμας για να αποκτήσει αυτό το σημείο μεγαλύτερη γωνία. Το σημείο του apex, εννοώ εκεί που είναι το ελεύθερο άκρο, να είναι το πιο χοντρό σημείο, θα το καταλάβετε σε λίγο. Ξεκολλάω λοιπόν και τα πλευρά και τα αυτάκια, σηκώνω αρκετά το άκρο προσεκτικά και τι βλέπουμε γυρίζοντάς το στο πλευρό. Ανέβηκε αρκετά πιο καλά το άκρο και αν το πατήσουμε και στα πλευρά ανεβαίνει ακόμα παραπάνω. Αυτό το αποτέλεσμα θέλουμε. Ωραία, και αφού τακτοποιήσαμε το ύψος του άκρου, πατάμε λίγο τα πλευρά, βλέπουμε, το κεντράρουμε, όλο το σύστημα να είναι η φόρμα καλά τοποθετημένη πάνω στο δάχτυλο, βλέπουμε να είναι σωστή η καμπύλη και από εκεί και πέρα περνάμε στο τζέλ. Αυτή τη φορά θα κάνουμε με τζέλ, να σας δείξω.
Συνήθως το ελεύθερο άκρο το χτίζω με διάφανο τζέλ, οπότε παίρνω ένα που έχω και ξεκινάμε και σχηματίζουμε το ελεύθερο άκρο. Πάντα εγώ ξεκινάω από τα πλευρά. Το τζέλ καταρχάς θα πρέπει να είναι σταθερό, να μην τρέχει από εδώ και από εκεί, να μπορέσεις να σχηματιστεί ένα σταθερό κάπως ελεύθερο άκρο, γιατί αν είναι πολύ ρευστό θα τρέξει κάτω από τη φόρμα, θα είναι σαν την μυμπό και δεν θα μπορέσετε να κάνετε τη δουλειά. Για πιο εύκολα μπορούμε να πάρουμε μία ποσότητα τζέλ στο κέντρο και από αυτό το κέντρο που θα έχουμε το τζέλ να δουλεύουμε στην περιφέρεια, σχηματίζοντας τα πλευρά και το άκρο του νυχιού. Εδώ προσέχουμε πάρα πολύ με το τζέλ ποια σημεία. Δεν πρέπει να είναι πολύ χοντρό το ελεύθερο άκρο, γιατί θα πρέπει εμείς να το πατήσουμε τώρα τα πλευρά, να μπορέσουμε να σχηματίσουμε αυτή την καμπύλη που πολεμάμε τόση ώρα. Θα πρέπει να είναι ίδιο πάχος αριστερά και δεξιά, γιατί αν πατάμε με το εργαλείο τα πλευρά, αυτό που θα είναι πιο λεπτό θα πατηθεί καλύτερα και αυτό που θα είναι χοντρό θα μείνει λίγο πιο σταθερό, οπότε θα έχουμε ένα νύχι που θα έχει στραβώσει. Οπότε ποια είναι τα βήματα? Κάνουμε το ελεύθερο άκρο, προσέχουμε λοιπόν τα πλευρά και το πάχος, πάμε στο φορνάκι, το ψήνουμε μέχρι 15-20 δεύτερα, εξαρτάται πάλι το φουρνάκι σας. Μόλις αρχίζει και γίνεται πλαστελίνη, που πλαστελίνη γίνεται συνήθως σε αυτό το σημείο που καίει. Εδώ θα πρέπει να κινηθούμε λίγο γρήγορα. Βγάζουμε το νύχι από το φουρνάκι και το πατάμε με ειδικό εργαλείο τα πλευρά. Βλέπουμε λοιπόν ότι πάει να σηκωθεί το κέντρο, το άκρο, ότι ενώθηκαν λίγο πιο κοντά, έγιναν τα πλευρά, αυτό θέλαμε εμείς. Το στέλνουμε να σταθεροποιηθεί στο φουρνάκι για τόση ώρα όση χρειάζεται, για 2 λεπτά, για 1 λεπτό, εξαρτάται πάλι από το φουρνάκι σας. Το βγάζουμε από το φουρνάκι, περιμένουμε λίγο να κρυώσει και αφαιρούμε τη φόρμα. Από εκεί και πέρα θα δουλέψω με ένα τζέλ καμουφλάζ. Επειδή από όσο ξέρουμε όλες στον πολυμερισμό το τζέλ καίει αρκετά, δεν θέλουμε να κινδυνέψουμε και θα σπάσουμε στα 2 βήματα το καμουφλάζ. Παίρνουμε μία ποσότητα μικρή πάνω στο πινελάκι. Εγώ δουλεύω αρκετά μικρά πινέλο με το τζέλ όταν είμαι. Δεν μου αρέσουν τα μεγάλα τα πινέλα, δηλαδή το εξάρι δύσκολα να το δουλέψω. Πιο πολύ 2 και 4 μεγέθη. Αφού λοιπόν περάσω με μία λεπτή στρώση όλη την επιφάνεια που χτίσαμε τώρα, θα βάλω μία πιο μεγάλη σταγόνα σε αυτό το σημείο που είναι στο κέντρο, που είναι άδειο, που έχουμε κάνει, που θα πρέπει να βάλουμε να είναι πιο χοντρό τέλος πάντων. Επειδή το τζέλ είναι κάτι ρευστό, θα πρέπει να βιαζόμαστε λίγο πολύ για να μην πάει στα πλευρά και παντού να μην πασαλευτούμε. Οπότε βάζουμε μία ποσότητα του τζέλ, αναποδογυρίζουμε το νύχι να κοιτάει προς τα κάτω, να συσσωρευτεί λοιπόν στο κέντρο. Από εκεί και πέρα το επιστρέφουμε στην κατάσταση που πρέπει να είναι, ελέγχουμε την κατάσταση και το πάμε στο φουρνάκι. Και αυτό το βήμα όμως, αφού πάει στο φουρνάκι αυτή η στρώση, μόλις αρχίσει και καίει, θα πρέπει να βγάλουμε και να πατήσουμε τα πλευρά με το εργαλείο. Δεν παραμελούμε αυτό το σημείο, γιατί η κάθε επόμενη στρώση τζέλ που μπαίνει πάνω στο νύχι μπορεί να ανοίξει τα πλευρά επειδή είναι σκληρό υλικό. Μην είμαστε σίγουρες δηλαδή, αφού έχω πατήσει δεν χρειάζεται. Κανονικά όμως υπάρχουν τέτοια μανταλάκια που το κρατάνε σε αυτή τη θέση το νύχι. Εγώ όμως δεν έχω. Αν σας βολεύουν τα μανταλάκια περισσότερο, δουλέψτε με μανταλάκια. Αφού το πατήσαμε, πάμε να ολοκληρώσουμε τη στρώση αυτήν, να ψηθεί στο φορνάκι κανονικά, να πολεμεριστεί όλο το χρόνο του, και από εκεί και πέρα πάμε στην επόμενη στρώση που είναι και τελευταία για τη στιγμή. Θα πρέπει πάλι να περάσουμε με μία μικρή ποσότητα όλη την επιφάνεια του νυχιού και με μία μεγαλύτερη σταγόνα να γεμίσουμε, να δώσουμε πάχος στο νύχι. Λειτουργούμε εδώ με το ίδιο σύστημα, με την ίδια λογική.
Αναποδογυρίζουμε λοιπόν κάποια στιγμή το νύχι αφού φοβόμαστε να μην φύγει στα πλευρά το υλικό μας. Το επιστρέφουμε στην κατάσταση που πρέπει, βγάζουμε κάποια σημεία, δουλεύουμε με το πινελάκι και το πάμε στο φουρνάκι να πολεμηριστεί. Κάποια στιγμή που αρχίζει να καίει, βγάζουμε το νύχι, το πατάμε ξανά με το εργαλείο. Αυτό το βήμα νομίζω μπορείτε να το παραμιλήσετε, εγώ όμως θα το κάνω εφόσον είναι για βίντεο, θα σας δείξω σωστά πράγματα. Οπότε αφού έχουμε πατήσει, βλέπουμε την καμπύλη, το πάμε στο φουρνάκι να πολεμηριστεί το χρόνο που πρέπει και σαν αποτέλεσμα έχουμε αυτό εδώ το νυχάκι. Τώρα θα πρέπει να το λιμάρουμε. Για να πιάσουμε το λιμάρισμα θα πρέπει να βγάλουμε την κολλώδη ουσία πάνω από αυτό και παίρνουμε τη λίμα στα χέρια μας. Εγώ πάντα ξεκινάω από το κέντρο. Κρατάω λοιπόν με τη λίμα από την περιοχή του apex ως την άκρη. Η λίμα θα πρέπει τη λίμα να την κρατάμε επίπεδη ως προς την να ακουμπάει όλη η επιφάνεια της λίμας στην επιφάνεια του νυχιού. Ύστερα κάνω το ένα πλευρό, μετά το άλλο. Βλέπετε, καταλαβαίνετε από αυτά τα επίπεδα σημεία που μένουν πάνω στο νύχι πως κρατάω τη λίμα. Νομίζω κατανοητό είναι. Αν θέλετε να δείτε πιο αναλυτικά το λιμάρισμα του νυχιού, θα πρέπει να δείτε τα βίντεο που ήταν από τα πρώτα μου με ένα πορτοκαλί French. Ήταν πιο κατανοητό η εξήγηση εκεί. Είναι καλύτερη, οπότε δεν θα σταθώ τώρα πολύ χρόνο σε αυτό το θέμα. Λιμάρουμε λοιπόν το ελεύθερο άκρο για να φτάσουμε στο μάκρος που επιθυμούμε. Την ώρα του λιμαρίσματος πάντα σηκώνουμε το άκρο του νυχιού και βλέπουμε το πάχος και από το πάχος καταλαβαίνουμε τι πρέπει να μαζέψουμε από την επιφάνεια του νυχιού. Δηλαδή αν είναι πιο παχύ, πιο χοντρό σε κάποιο σημείο, θα πρέπει να το μαζέψουμε από εκεί, να λιμάρουμε εκείνο το σημείο. Σίγουρα θα πρέπει να λιμάρω τις παράλληλες, να φαίνονται παράλληλες, να μην είναι ό,τι να είναι. Θυμόμαστε πως πρέπει να δουλέψουμε μόνο το ελεύθερο άκρο, δεν πάμε πιο κάτω από το σημείο που γίνεται ελεύθερο άκρο του νύχι. Και θα πρέπει λοιπόν να σβήσουμε αυτές τις γωνίες που έμειναν ανάμεσα από αυτά τα επίπεδα σημεία που έχουμε λιμάρει στην αρχή, στο κέντρο και στα πλευρά. Δουλεύουμε αυτά λοιπόν. Δεν ξεχνάμε να σηκώνουμε το νύχι, να εκτιμάμε την κατάσταση από το πάχος του νυχιού. Βλέπετε, όλη αυτή την ώρα δουλεύω μόνο από την περιοχή του apex προς τα έξω, προς την άκρη του νυχιού. Την περιοχή που είναι στη ρίζα δεν την πειράζω. Καταρχάς έχω κάνει το μανικιούρ μου, είναι καθαρό η περιοχή γύρω γύρω, δεν θέλω να ακουμπήσω με τη λίμα εκεί πέρα και να τα ματώσω. Και δεύτερον, την ώρα που κάναμε επέκταση, σε αυτό το σημείο που είναι η ρίζα, το υλικό προσπαθούμε πάντα να το φτάσουμε στο τέλειο, να μην έχουμε λιμάρισμα σε αυτό το σημείο. Συνέχεια βλέπουμε από τα πλευρά, από την άκρη, από πάνω, από κάτω, να μην κάνουμε λάθος κινήσεις. Τελευταία περιοχή που έχει μείνει, που σίγουρα θα πρέπει να την περάσουμε όμως, είναι η περιοχή που είναι στη ρίζα. Κάνουμε ίσα ίσα κάποιες κινήσεις. Μπορούμε βασικά αυτό το σημείο απλά να το μπαφάρουμε με ένα buff, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω αυτή η περιοχή. Εγώ όμως την έκανα για να φαίνεται καλύτερα στο βίντεο. Και αυτό είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Βλέπουμε είναι ίσια τα πλευρά. Εδώ από κάτω μου φάνηκε το αριστερό πλευρό λίγο πιο κάτω από το δεξί, οπότε πήρα λίμα ξανά να σηκώσω την παράλληλη την αριστερή. Και σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το λιμάρισμα. Τέλος, μου αρέσει το αποτέλεσμα, οπότε πάμε να το καλύψουμε με χρώμα για να σας δείξω το τελικό. Το κάλυψα με ένα από τα καινούρια μου χρώματα, το είχα παραγγείλει, δεν θυμάμαι από πού. Θα σας τα δείξω τέλος πάντων σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το χρώμα, σας έχω πει ότι μου αρέσουν γενικά τα χρώματα που έχουν κάποια εφέ μέσα. Αυτό λοιπόν σαν να είναι γούνα, έχει κάποια στοιχεία μέσα που βέβαια εντάξει θέλουν λίγο προσοχή στη δουλειά. Θα πρέπει λοιπόν με ένα μικρό λεπτό πινελάκι να στρώνουμε λίγο, να μην συσσωρεύονται σε ένα σημείο. Παρ' όλα αυτά στη δεύτερη στρώση έγινε η κάλυψη τόσο όσο ήθελα εγώ, δεν είχε πρόβλημα το χρώμα
Οπότε έστρωσα κάποια σημεία με το πινελάκι και το έστειλα στο φορνάκι. Και φυσικά για μαντέψτε τα κορίτσια, το κάλυψα με matte top. Κάτι πολύ μου άρεσε τελευταία, το χώνω παντού. Τι συμπέρασμα βγάζουμε λοιπόν από αυτό το σημερινό βίντεο? Σαφώς μπορεί να είναι πιο όμορφο αυτό το νύχι, αλλά δεν είναι για την καθημερινή μας ζωή. Οπότε τις περισσότερες φορές χρησιμοποιούμε τον πρώτο τρόπο που σας είχα δείξει με τα κόκκινα νύχια, χωρίς να έχουμε αυτές τις καμπύλες και τέτοια, που τρώει και πολύ χρόνο να χτιστεί ένα τέτοιο νύχι. Εδώ για ένα νύχι ξοδεύεις πόσο χρόνο, τι να σκεφτούμε και για τα 10 ας πούμε. Παρ' όλα αυτά αξίζει να τα μαθαίνετε, αξίζει να ξέρετε κάποιες τεχνικές παραπάνω, αξίζει να δουλεύετε αυτές τις τεχνικές για να σας φαίνεται το υπόλοιπο πιο εύκολο. Εδώ τώρα που το βλέπω στην κάμερα έπρεπε να συμμαζέψω λίγο παραπάνω τα πλευρά, δεν πειράζει, όμως βιαζόμουν. Και εδώ πέρα που το κοντίναμε θέλω να σας δείξω την περιοχή του Apex, πόσο χοντρό είναι αυτό εδώ το σημείο. Νομίζω δεν πρόκειται ποτέ να σπάσει τέτοιο νύχι. Γι' αυτό πάντα λέω, αν είναι χτισμένο σωστά δεν μπορεί να το πειράξει τίποτα, δεν πρόκειται να σπάσει αυτό. Κορίτσια, συγγνώμη, αυτό το βιντεάκι μου βγήκε λίγο παραπάνω από ό,τι περίμενα. Δεν πειράζει όμως, με μία κούπα καφέ και 2-3 τσιγάρα βγαίνει εύκολα. Ελπίζω να ακούσατε χρήσιμα πράγματα για σας, ελπίζω να βοήθησε σε κάποια πράγματα. Μην ξεχνάτε να πατάτε subscribe και το κουδουνάκι επίσης, γιατί σας περιμένουν πολλά ωραία βίντεο για να μην τα χάσετε. Bye bye!